Το κείμενο που θα κοιτάξουμε σήμερα είναι του Γρηγορείου του Πρωτοψάλτου. Ας πάμε να δούμε ποιος ήταν ο Γρηγόριος ο Πρωτοψάλτης. Μήπως έτσι έχετε κάποια ιδέα. Και το αναφέρω αυτό γιατί είναι πολύ γνωστό το όνομά του. Είδα από τα πρώτα χρόνια που κάνουμε Βυζαντινή, είναι ένας εκ των τριών που αναφέρουμε συνέχεια. Και για ποιο λόγο τους αναφέρουμε. Πατέρα Σπυρίδωνα, θα μας βοηθήσετε. Οι τρεις δάσκαλοι της Βυζαντινής μουσικής. Οι τρεις μεγάλοι δάσκαλοι της Βυζαντινής μουσικής, γιατί τους ονομάζουμε έτσι, γιατί τα ονόματά τους κυριαρχούν στην νέα αναλυτική σημειογραφία, η οποία προέκυψε στη μεταρρύθμιση του 1814. Γνωρίζουμε ότι το σύστημα της Βυζαντινής μουσικής που ακολουθούμε έως σήμερα, το οφείλουμε στο έργο των τριών διδασκάλων, ένας εκ των οποίων είναι βέβαια ο Γρηγόριος ο Πρωτοψάλτης. Ο Γρηγόριος ο Πρωτοψάλτης ήταν ένας σπουδαίος μουσικός, όχι μόνο της βυζαντινής εκκλησιαστικής μουσικής, αλλά και της επωνομαζόμενης ως εξωτερικής μουσικής, δηλαδή της λεγόμενης κοσμικής μουσικής, αν σκεφτεί κανείς ότι έχει γράψει και τραγούδια. Έχουμε 30 περίπου τραγούδια, αν θυμάμαι σωστά, και μάλιστα κάποια αφιερωμένα σε μεγάλες μορφές από την πένα του τη μουσική. Είναι λοιπόν ένας εκ των τριών διδασκάλων, κυρίως σε αυτόν οφείλουμε τις εξηγήσεις των μουσουργών 17ου και 18ου αιώνα. Το έργο του είναι πολύ σημαντικό και το καταλαβαίνει κανείς, γιατί αν θέλουμε να ανατρέξουμε πίσω στο έργο των μελουργών πριν από το 1814, δεν μπορούμε να το κάνουμε χωρίς να περάσουμε από τις εξηγήσεις του Γρηγορείου του Πρωτοψάλτου, αλλά και του Χουρμουζίου, του Χαρτοφύλακος, γιατί σε αυτούς τους δύο οφείλουμε την παράδοση του πρακτικού μέρους της βυζαντινής μουσικής στο πλαίσιο της μεταρρύθμισης, γιατί το θεωρητικό ποιος μας το παρέδωσε? Ο Χρύσανθος. Έτσι είναι γνωστό και το μέγα θεωρητικό του Χρυσάνθου. Στη μεταρρύθμιση, όπως ξέρουμε, τι ακριβώς έγινε στη μεταρρύθμιση? Όταν μιλάμε για τη μεταρρύθμιση του 1814, στην ουσία οι δάσκαλοι αυτοί συστηματοποίησαν σε μία μέθοδο τη θεωρία της βυζαντινής μουσικής, αλλά και μας παρέδωσαν εξηγήσεις ή αλλιώς, όπως λέμε, αναλύσεις παλαιάς σημειογραφίας και κατέγραψαν και έργα των μελουργών των παλαιότερων. Έτσι. Ο Γρηγόριος, λοιπόν, ο Πρωτοψάλτης, ας πούμε λίγα πράγματα λίγο για τη ζωή του, γιατί είναι μία από αυτές τις περιπτώσεις που λες πόσα πρόλαβε να κάνει σε τόσο λίγο χρόνο, αν σκεφτεί κανείς ότι έφυγε κοντά στα 43 του χρόνια. Έτσι, πάρα πολύ νέος. Γεννήθηκε, λέει η παράδοση, ότι γεννήθηκε την ημέρα που απεβίωσε ο Πέτρος ο Πελοποννήσιος, μια άλλη τεράστια μορφή της βυζαντινής μουσικής. Ιστορικά, ο Πέτρος ο Πελοποννήσιος θεωρείται ότι έφυγε από Πανόλη, άρα αν λάβουμε αυτό το στοιχείο υπόψη μας, εντοπίζουμε την χρονολογία της γέννησης του Γρηγορείου του Πρωτοψάλτου το 1778. Τότε ήταν η Πανόλη. Οπότε γεννιέται εκείνη την περίοδο. Ο πατέρας του είναι ιερέας, γι' αυτό άλλωστε τον συναντάμε και ως Λεβίτη, τον ονομάζουν και Γρηγόριο το Λεβίτη, επειδή ο πατέρας του ήταν ιερέας, έτσι, και η μητέρα του λεγόταν Ελένη. Από πολύ νωρίς έχει έφεση στη μουσική, από πολύ νωρίς καταλαβαίνουν το χάρισμα, έχει σπουδαίους δασκάλους, τον Ιάκωβο, τον Πρωτοψάλτη, τον Πέτρο, τον Βυζάντιο, και τελευταία τον Γεώργιο, του Γεωργίου Κρητός μαθητής. Λοιπόν, όπως είπαμε, έχει ένα πολύ πλούσιο έργο. Έχει ιδιαίτερη φιλία με τον Πατριάρχη, τον Γρηγόριο τον Πέμπτο, και θα λέγαμε ότι βιώνουν μαζί εκείνες τις τραγικές στιγμές της 10ης Απριλίου του 1821, και αυτές οι στιγμές, όπως ξέρουμε, οδήγησαν στον απαγχωνισμό του μεγάλου αυτού μάρτυρα του γένους μας στην μεσημβρινή πύλη του Πατριαρχείου, και είναι έτσι τραγικό να σκεφτεί κανείς ότι λίγους μήνες μόνο μετά τον απαγχωνισμό του Πατριάρχη και ιδιαίτερα προσφυλούς προσώπου του Γρηγορείου, φεύγει και ο ίδιος ο Γρηγόριος, δηλαδή το Δεκέμβριο του 1921, έφυγε από τη ζωή και ο Γρηγόριος ο Πρωτοψάλτης. Είχε προλάβει όμως να κάνει πολλά σπουδαία έργα, δικές του δημιουργίες, μία εκ των οποίων θα δούμε και σήμερα.
εξηγήσεις μελουργών του 17ου και 18ου αιώνα, όπως του Πέτρου του Μπερεκέτη, αλλά και τραγούδια, κοσμικά τραγούδια, 2 εκ των οποίων τα έχει αφιερώσει και στον Γρηγόριο τον Πέμπτο, αλλά και σε άλλες προσωπικότητες. Λοιπόν, νομίζω ότι τώρα θα δούμε με άλλο μάτι τη σύνθεση. Είναι καλό να κοιτάτε λίγο τις βιογραφίες των ανθρώπων που πάσχησαν να καταγράψουν αυτά τα έργα. Σήμερα θα δούμε το άξιον εστί πρώτου ήχου του Γρηγορίου του Πρώτου Ψάλτου. Άξιον εστί